Φτωχός φωτογράφος, φωτογράφηση μπουκαλιού μέρος δεύτερο. Φωτογραφίζουμε ένα πάρα πολύ ωραίο ελληνικό τζινάκι. Δεν είναι κατά παραγγελία, μόνοι μας αποφασίσαμε να το φωτογραφίσουμε, δεν μας το έχει ζητήσει ο άνθρωπος. Απλά είδα το μπουκάλι, μου άρεσε πάρα πολύ και επειδή μου αρέσουν και τα σκούρα γενικά και τα μαύρα, επέλεξα να φωτογραφίσουμε αυτό το μαύρο μπουκάλι σε μαύρο φόντο. Όλα μαύρα, μαύρο παράθυρο σε μαύρο φόντο. Μαύρο τετράγωνο μάλλον, σε μαύρο φόντο. Δεν θα έχει πολλές τεχνικές δυσκολίες, γιατί εντάξει όλο είναι σκούρα, το μπουκάλι είναι μάτι, δεν θα έχουμε πολλές αντανακλάσεις και τέτοια. Ίσα ίσα λίγο τα περιγράμματά μου του θα γράψουμε και την ταμπελίτσα μπροστά. Νομίζω θα είναι πάρα πολύ ωραία εικόνα. Πάλι θα φωτογραφίσω με ένα φλασάκι και ένα λευκό κομμάτι χαρτόνι. Ούτε softbox τεράστια ούτε τίποτα. Είπαμε με τα ψέματα. Η εικόνα νομίζω θα γίνει καλούτσικη. Θα δεχτώ κριτική για ό,τι θέλετε να πείτε, να ρωτήσετε κτλ. Θα μου αρέσει να ακούσω τις σκέψεις σας. Τη φωτογραφιούλα θα τη στείλουμε στον άνθρωπο. Ελπίζουμε να τη χρησιμοποιήσει κιόλας. Έτσι δωρεάν με πολύ χαρά. Ελπίζω να μην παρεξηγηθεί που χρησιμοποιούμε το μπουκάλι του. Αν και γιατί να παρεξηγηθεί, ένα ωραιότατο μπουκάλι και ένα ωραιότατο τζινάκι. Υψηλού επίπεδου και από Ελλάδα. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Χάρηκα πάρα πολύ. Είδα το μπουκάλι, λέω πω στυλάτο. Διαβάζω από κάτω Χαρίσκος. Λέω τι λες τώρα, ρε φίλε, είναι ελληνικό. Πω τρελή φάση. Και το φωτογραφίζω έτσι με πάρα πολύ αγάπη και θα κάνουμε εικονάρα νομίζω. Λοιπόν, πάμε και ό,τι απορίες έχετε σε μηνύματα, text, προσωπικό, ό,τι θέλετε. Θα χαρώ πάρα πολύ. Ελπίζω να αρέσει και η φωτογραφία. Bye. Πάμε. Πήγαμε. Πάμε. Γκολ. Πήγαμε. Δεν θα βγάλω φωτογραφίες από τη σκηνή, ό,τι να είναι θα κάνω, έτσι. Θα δούμε το τελικό, ό,τι απορίες θα έχετε, ή μπορεί να βγάλω φωτογραφίες από τη σκηνή. Ή μπορεί να μην βγάλω. Δεν ξέρω. Θα δούμε. Ένα μικρό preview από τις λήψεις που πήραμε από το μπουκάλι. Αυτή τη λειψούλα την κάναμε για το φόντο πίσω. Από αυτή τη λειψούλα πήραμε τη βασική ετικέτα και το πώς φωτίζει το μπουκάλι εδώ πάνω κάτω από το λαιμό και για την ετικέτα. Και μετά κάποιες πινελιές πήρα λίγο έτσι ένα φώτισμα από εδώ από το πλάι, ένα φώτισμα από το άλλο πλάι πάνω στο λαιμό και ένα από την από εκεί μεριά έτσι λίγο για να γράψει. Και εδώ πάω για το τελικό ραφινάρισμα, λίγο να διορθώσω χρωματικές, το φόντο και να βγάλουμε το τελικό προϊόν, να σβήσω από εδώ κάτω τον φακό μου, γιατί το στηρίζω πάνω σε ένα φακό ανάποδα, να δημιουργήσω ένα κάτι σαν βάση, ένα πάτο, δεν ξέρω τι θα σκεφτώ και να το βγάλουμε το τελικό προϊόν, να δούμε την τελική φωτογραφία. Λοιπόν, αυτό είναι το τελικό μας, αυτή είναι η τελική μας λήψη. Οι αλλαγές που έκανα εκτός βίντεο είναι ότι αντέγραψα το κάτω μέρος του μπουκαλιού και το αντέστρεψα ώστε να δημιουργήσω μια βάση ώστε να φαίνεται σαν αντανάκλαση για να μπερδέψει λίγο το μάτι, γιατί στηριζόταν πάνω σε ένα φακό μου. Έβαλα μια βενιέτα που μου αρέσει να βάζω πάντα βενιέτα, δυναμώνει περισσότερο το κεντρικό θέμα. Αύξησα λίγο τον κορισμό των χρωμάτων στην ετικέτα. Πρόσθεσα το λογοτυπάκι μου, το οποίο το έκανα σε αξιονάκι για να μην το γράφω κάθε φορά, όπως είχα δείξει και στο προηγούμενο βιντεάκι. Και ουσιαστικά αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα, με ένα φλασάκι και ένα κομμάτι λευκό χαρτί στο τραπέζι του σπιτιού μου, χωρίς ιδιαίτερα ακριβό εξοπλισμό. Βγάλαμε αυτή την εικόνα, η οποία νομίζω ότι είναι αρκετά καλή για τις συνθήκες κατά τις οποίες έγινε. Ελπίζω να σας αρέσει, να την κάνετε να τη δοκιμάσετε κι εσείς και ελπίζω να αρέσει και στον κύριο Χαρίσκο. Τα λέμε σε επόμενο βιντεάκι. Γεια σας.